Φαντάσου να ξυπνάς αύριο, τα αμάξια να μην κινούνται, τα αεροπλάνα να μην απογειώνονται και τα εργοστάσια να μην λειτουργούν. Ο κόσμος μπαίνει σε ένα χάος. Τα αποθέματα πετρελαίου, όπως έχεις ακούσει, μειώνονται σημαντικά και γρήγορα. Πόσο γρήγορα όμως? Σε λίγες δεκαετίες και ίσως λιγότερο θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Άρα τι κάνουμε, υπάρχει λύση? Πώς θα σου φαινόταν αν σου λέγαμε ότι η λύση μπορεί να βρίσκεται στα φυτά, στους καρπούς, στα φύλλα, ακόμη και στα κουκούτσια των φρούτων? Είναι αυτό που λέμε βιοκαύσιμο. Μία νέα μορφή ενέργειας που μπορεί να αλλάξει το παιχνίδι. Πώς γίνεται όμως αυτό? Τα φυτά και τα υπολείμματα τροφών περιέχουν έλαια και λιγνίνη, συστατικά που μπορούν να μετατραπούν σε βιοντίζελ. Μέσα από μια διαδικασία που λέγεται στεροποίηση, αυτά τα φυσικά έλαια διασπώνται και γίνονται καύσιμο. Ακόμα και τα υπολείμματα ξύλου ή αγροτικά απόβλητα μπορούν να μετατραπούν σε εθανόλη που αντικαθιστά τη βενζίνη. Και το καλύτερο, δεν στο είπαμε, αυτό το καύσιμο είναι πιο φιλικό στο περιβάλλον, μειώνει τις εκπομπές του διοξειδίου του άνθρακα και μπορεί να μας κάνει πιο ανεξάρτητους από τις πηγές πετρελαίου. Άρα, μελλοντικά, όταν οι πηγές πετρελαίου μειωθούν στο ελάχιστο, η ζωή μας δεν θα επηρεαστεί. Μάλιστα, ομάδες επιστημόνων εργάζονται πάνω σε αυτό τη στιγμή που μιλάμε. Από την πλευρά μας, δημιουργήσαμε το έργο Verde Drive με σκοπό να εξετάσουμε πώς εναλλακτικές καλλιέργειες και απόβλητα μπορούν να μετατραπούν σε πράσινη ενέργεια. Αν θέλεις να μάθεις περισσότερα, άφησέ μας ένα σχόλιο.